Σήμερα έχουμε τη χαρά να συνομιλήσουμε με την κυρία Αναστασία Παπακοσταντίνου. Η κυρία Παπακοσταντίνου είναι δερματολόγος με περισσότερα από 15 χρόνια εμπειρία στην παροχή υπηρεσιών κλινικής και αισθητικής δερματολογίας. Με τον γιατρό σήμερα θα συζητήσουμε 3 πολύ ενδιαφέροντα θέματα. Το πρώτο είναι πώς αντιμετωπίζεται η γύρανση του δέρματος με τους βιοδιαγέρτες. Το δεύτερο θα μιλήσουμε για το φαινόμενο Ozempic Face. Και το τρίτο, ποιες αισθητικές παρεμβάσεις επιθυμούν οι άνδρες και γιατί πρέπει να τις κάνουν. Κυρία Παπακοσταντίνου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε σήμερα μαζί μας. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ που βρίσκομαι εδώ πέρα. Χαίρομαι πολύ που θα μιλήσουμε για όλα αυτά τα πολύ σημαντικά θέματα που απασχολούν πολύ κόσμο. Καθώς μεγαλώνουμε όλοι, βλέπουμε σημάδια γύρανσης στο πρόσωπό μας. Κόπωση, ρητίδες, έλλειψη όγκου. Γιατρέ, πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτά τα σημάδια χωρίς υπερβολές και μεγάλες αισθητικές παρεμβάσεις? Οι βιοδιαγέρτες είναι η απάντηση σε αυτή την ανάγκη. Αποτελούν ουσιαστικά μια από τις πιο εξελιγμένες και σύγχρονες προσεγγίσεις στην αισθητική ιατρική. Στην πράξη στοχεύουν στην ενεργοποίηση των φυσικών μηχανισμών του δέρματος για παραγωγή κολαγών και ελαστίνης. Έτσι, το δέρμα ανανεώνεται εκ των έσω με τρόπο φυσικό και προοδευτικό. Πρόκειται για μια επιλογή που σέβεται την ταυτότητα του κάθε προσώπου και βελτιώνει την εικόνα του με διακριτικότητα αλλά και διάρκεια αποτελέσματος. Γιατρέ, ποια είναι η εμπειρία από τη θεραπεία στο άτομο που την επιλέγει? Λοιπόν, η εμπειρία είναι σύντομη και ουσιαστικά ανώδυνη. Η εφαρμογή γίνεται στο ιατρείο με μικρές ενέσεις αλλά και με έγχυση με μικροκάνουλα, χωρίς όμως να υπάρχει ιδιαίτερος χρόνος αποθεραπείας. Τα πρώτα αποτελέσματα γίνονται ορατά μέσα στις πρώτες εβδομάδες. Δεν είναι κάτι που δίνει άμεσο αποτέλεσμα, αλλά έχουμε σταδιακή βελτίωση της υφής και της φωτεινότητας του δέρματος. Η πιο συχνή αντίδραση όσων επιλέγουν αυτή τη θεραπεία και μου περιγράφουν είναι ένα ειλικρινές χαμόγελο και μια χαρά στο πρόσωπο όταν, χωρίς να γνωρίζει κανείς ότι έχουν κάνει κάτι, τους λένε ότι δείχνουν πιο ξεκούραστοι, πιο φρέσκοι και πιο νεανικοί. Γιατί πρέπει να ξεκινήσει κάποιος έγκαιρα τη θεραπεία βιοδιέγερσης? Γιατί η πρόληψη είναι πάντα η πιο σοφή στρατηγική στη φροντίδα του δέρματος αλλά και στην φροντίδα της υγείας μας. Η έγκαιρη έναρξη της θεραπείας με βιοδιαγέρτες δεν αποτελεί υπερβολή, αλλά ενέργεια αυτοσεβασμού και φροντίδας. Με αυτή τη μέθοδο διατηρείται η ελαστικότητα και η νεανική υφή του δέρματος, καθυστερούμε όσο μπορούμε τη γύρανση και την ανάγκη για πολύ επεμβατικές λύσεις στο μέλλον. Είναι ουσιαστικά μια επιλογή για όσους επιθυμούν να διατηρήσουν τη φυσική τους εικόνα αναλύωτη στο χρόνο για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Κυρία Παπακοσταντίνου, θα ήθελα να συζητήσουμε ένα θέμα που απασχολεί πάρα πολλά άτομα τα οποία χάνουν απότομα και γρήγορα βάρος, είτε για ιατρικούς είτε για αισθητικούς λόγους. Στα άτομα αυτά βλέπουν μια απότομη αλλαγή στο πρόσωπό τους. Τι συμβαίνει? Νομίζουν ή βλέπουν ότι το έξω δεν συμβαδίζει με το μέσα. Το φαινόμενο αυτό τελευταία έχουμε ακούσει ότι ονομάζεται φαινόμενο Ozempic Face. Πέστε μας, σε τι οφείλεται και πώς αντιμετωπίζετε αυτό το φαινόμενο? Το Ozempic Face αφορά μια ταχύ αλλαγή στην εικόνα του προσώπου που παρατηρείται σε άτομα που χάνουν πολύ γρήγορα βάρος με αγωγές όπως το Ozempic και το Mounjaro. Τι γίνεται? Αυτό που γίνεται είναι ότι χάνεται δομικό λίπος από το πρόσωπο, πράγμα που δημιουργεί μια εικόνα πραγματικής κατάρρευσης, θα λέγαμε, με άδειασμα του μέσου προσώπου, κυρίως των παριών, τη χαλάρωση του εβάλ και τη δημιουργία μιας εικόνας έντονης κούρασης. Αν και η απώλεια βάρους είναι στόχος για πολλούς και πρέπει ενδεχομένως να γίνει για λόγους υγείας, οι ιστοί του προσώπου και κυρίως το δέρμα δεν προλαβαίνουν να προσαρμοστούν σε αυτή την ταχύ αλλαγή. Έτσι οδηγούνται συχνά σε μια όψη που συχνά τους εκπλήσει δυσάρεστα. Το Ozempic Face πρέπει να πούμε ότι δεν είναι μια παρενέργεια των φαρμάκων, αλλά αποτέλεσμα ταχείας λιποδιάλυσης, ειδικά σε περιοχές όπου το λίπος δρά στηρικτικά και δομικά και παίζει ρόλο στην νεανική εικόνα. Πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί ιατρικά το φαινόμενο Ozempic Face? Λοιπόν, η αποκατάσταση περιλαμβάνει συνδυαστικές θεραπείες που στοχεύουν στην αντιμετώπιση των αλλαγών που έχουν συμβεί. Έτσι, μπορούμε να έχουμε ενίσχυση όγκου όπου χρειάζεται με filler σε στρατηγικά σημεία,
βιοδιέγερση γενικά για αναδόμηση και ανάπλαση του δέρματος, skin boosters για ενυδάτωση, καθώς και όμως και άλλες θεραπείες όπως το HIFU και οι ραδιοσυχνότητες που προσφέρουν σύσφυξη και ανόρθωση του ιστού. Σκοπός μας δεν είναι ποτέ η υπερβολή, αλλά η αποκατάσταση της σφριγιλότητας και της φρεσκάδας. Με εξατομικευμένη αξιολόγηση τα αποτελέσματα μπορούν να είναι πολύ εντυπωσιακά και απόλυτα φυσικά. Πότε πρέπει κάποιος να ξεκινήσει τη θεραπεία? Το ιδανικό είναι πάντα να υπάρχει πρόβλεψη. Όταν η απώλεια βάρους είναι προγραμματισμένη, η εφαρμογή του βιοδιεγέρτη μόνη ή σε συνδυασμό με θεραπείες όπως το HIFU και η κλασματική ραδιοσυχνότητα δίνουν πολύ καλά αποτελέσματα. Επομένως, μόλις ξεκινήσει η θεραπεία με το Ozempic, το δέρμα αρχίζει να προσαρμόζεται αυξάνοντας την παραγωγή κολαγόνου με τη βοήθεια των θεραπείων αυτών. Αν όμως η αλλαγή έχει ήδη συντελεστεί, τότε συστήνεται να εφαρμοστεί στοχευμένη παρέμβαση. Αυτή συνδυάζει την αποκατάσταση του όγκου αλλά και τη βελτίωση της χαλάρωσης, πάντοτε όμως με σεβασμό στη φυσική εικόνα και την ηλικία του ατόμου. Κυρία Παπακοσταντίνου, μέχρι σήμερα όλοι νομίζαμε ότι η αισθητική είναι μια αποκλειστικά γυναικεία υπόθεση. Πλέον όμως ο άντρας αποτελεί μια συνειδητή σχέση με το δέρμα του, για προσωπικούς, κοινωνικούς και επαγγελματικούς λόγους. Ποιες είναι οι συνήθεις αισθητικές επεμβάσεις που ζητούν οι άνδρες και γιατί? Πριν αναφέρω τις παρεμβάσεις, θα ήθελα να τονίσω ότι δεν υπάρχει κάποια διάκριση όσον αφορά στο φύλο, στην ηλικία και στην κοινωνική τάξη όταν μιλάμε για φροντίδα του δέρματος, για αισθητική και υγεία. Οι σύγχρονοι άντρες επιλέγουν παρεμβάσεις κυρίως που διατηρούν τη φυσικότητα και ενισχύουν τα χαρακτηριστικά τους. Τη μεγαλύτερη ζήτηση από προσωπική εμπειρία μπορώ να πω ότι παρουσιάζουν θεραπείες για τα μαλλιά και την πρόληψη της ανδρογεννητικής αλλοπαικίας. Και αυτές ξεκινούν από σχετικά νεαρή ηλικία. Πολύ μεγάλη ζήτηση έχουν επίσης θεραπείες για την αντιμετώπιση των ουλών της ακμής, της ποιότητας του δέρματος αλλά και των μαύρων κύκλων. Τελευταία συχνά βλέπουμε και την επιθυμία για βελτίωση των αρενοπών χαρακτηριστικών όπως της γνάθου, του περιγράμματος του προσώπου αλλά και των ρητίδων του μετώπου. Στόχος μας ποτέ δεν είναι η αλλαγή, αλλά η αποκατάσταση μιας φρέσκιας και δυναμικής εικόνας με σεβασμό πάντα στην ανδρική ταυτότητα και ανατομία. Ποιες ανησυχίες έχουν οι άνδρες πριν ξεκινήσουν μία θεραπεία? Οι περισσότερες ανησυχίες σχετίζονται με το αποτέλεσμα, δηλαδή αν θα φαίνεται κάτι ψεύτικο, αν θα γίνει αντιληπτό, όπως και αν θα υπάρχει αποθεραπεία ή και πόνος κατά τη διάρκεια της εφαρμογής. Ευτυχώς, ο σύγχρονος άντρας έχει αρχίσει να ξεπερνάει το φόβο του στιγματισμού ή της κοινωνικής κριτικής που υπήρχε παλιά. Και αυτό γιατί η σύγχρονη προσέγγιση στην ανδρική αισθητική είναι εξαιρετικά στοχευμένη και διακριτική. Οι παρεμβάσεις είναι μελετημένες ώστε να τονίζουν τη φυσική έκφραση και όχι να την αλλοιώνουν. Δηλαδή, ποιο είναι το ουσιαστικό όφελος για έναν άντρα αν επιλέξει να κάνει μια αισθητική παρέμβαση στο δερματολόγο του ή στη δερματολόγο του? Το κύριο όφελος είναι βασικά η ενίσχυση της αυτοπεποίθησης και της αυτοαποδοχής. Η επένδυση στην εμφάνιση, όχι από ματαιοδοξία, αλλά από αυτοσεβασμό και αυτοφροντίδα, δεν είναι σημάδι αδυναμίας, αλλά ωριμότητας. Είναι μια πράξη αγάπης για τον εαυτό του και αναγνώριση όμως και του ρόλου που έχει η εικόνα στην καθημερινή ζωή και τις διαπροσωπικές σχέσεις. Βασική προϋπόθεση όμως είναι όλες οι παρεμβάσεις αυτές να γίνονται από γιατρό με κατάρτιση, πλάνο και γνώση, ώστε να διατηρείται πάντα η ταυτότητα και η φυσικότητα του κάθε άντρα. Κυρία Παπακοσταντίνου, τελειώνοντας, θα ήθελα να σας ρωτήσω, στη σύγχρονη ιατρική αναδεικνύεται ο ρόλος του longevity, δηλαδή της ιατρικής μακροζωίας. Πέστε μας, ποια είναι η θέση ενός δερματολόγου σε αυτή τη νέα πραγματικότητα? Λοιπόν, η ιατρική της μακροζωίας δεν αφορά απλώς τη διάρκεια της ζωής, αλλά την ποιότητα και την πολύ καλή λειτουργικότητα. Το δέρμα είναι ένας από τους πρώτους καθρέφτες της ποιότητας. Εκφράζει τη βιολογική ηλικία, τον τρόπο ζωής, το περιβάλλον μας και φυσικά την ψυχολογία μας. Και ποτέ δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το δέρμα είναι το μεγαλύτερο όργανο του σώματός μας σε άμεση επικοινωνία τόσο με τον εγκέφαλο όσο με το παχυέντερο αλλά και τα υπόλοιπα όργανα του σώματός μας. Επομένως, ο δερματολόγος έχει διπλό ρόλο. Από τη μια φροντίζει την υγεία του δέρματος, δηλαδή πρόληψη, διάγνωση, θεραπεία παθήσεων.
Από την άλλη, συμμετέχει ενεργά στην προστασία της εξωτερικής εικόνας με τρόπο που στηρίζει την αυτοεκτίμηση, την κοινωνικότητα και τη συναισθηματική ευεξία του ατόμου. Η σύγχρονη δερματολογία, λοιπόν, είναι αναπόσπαστο κομμάτι της ιατρικής μακροζωίας. Δεν είναι μια επιφανειακή κατάσταση, είναι ουσιαστική, γιατί υπηρετεί τον άνθρωπο σε βάθος χρόνου, βοηθώντας τον να διατηρήσει όχι μόνο την υγεία του, αλλά και την αίσθηση ότι παραμένει ο εαυτός του ενεργός, λειτουργικός και θελκτικός σε κάθε ηλικία. Γιατρέ, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη σημερινή σας παρουσία. Είναι αλήθεια ότι μάθαμε πολλά πράγματα για ερωτήσεις τις οποίες είχαμε και θέματα τα οποία μας απασχολούν. Προσωπικά, θα ήθελα από εσάς μία συμβουλή για τη σχέση μας με το δέρμα μας. Σας ευχαριστώ πολύ για την όμορφη κουβέντα που είχαμε. Αυτό που θέλω να πω κλείνοντας είναι ότι πρέπει όλοι να συνειδητοποιήσουμε ότι το δέρμα μας είναι το φυσικό μας όριο και η επαφή μας τόσο με τον εσωτερικό μας κόσμο όσο και με το εξωτερικό περιβάλλον. Επομένως πρέπει να μάθουμε να το φροντίζουμε σωστά από νωρίς και αυτό θα μας ανταμείψει.